Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Κάθε μέρα που περνάει και πλησιάζουμε όλο και πιο κοντά στην 6η Μαΐου, την πολλαπλά φορτισμένη ημερομηνία για την Ελλάδα, τόσο πιο πολύ αναδεικνύεται η αναγκαιότητα στους πολίτες να ψηλαφίσουν με ψυχρή, ορθή λογική τις επιλογές τους, τόσο πιο πολύ διαμορφώνεται το τοπίο με τέτοιο τρόπο που η συνειδητή επιλογή των πολιτών θα είναι ίσως αυτή που θα σηματοδοτήσει το μέλλον της Ελλάδας. Αν θα είναι ένα μέλλον ευημερίας, προοπτικής, ελπίδας, ή η επιλογή των πολιτών θα δημιουργήσει ένα τέτοιο πολιτικό τοπίο, το οποίο θα είναι παράγωγο και προϊόν μιας κρίσης που θα είναι και πηγή μετά στη συνέχεια μιας ακόμη μεγαλύτερης κρίσης την επόμενη μέρα στις 7 Μαΐου, που η Ελλάδα θα πρέπει να ξεκινήσει μια διαδικασία με μια ισχυρή, αξιόπιστη κυβέρνηση υπέρβασης της κρίσης. Σε αυτό το πλαίσιο και λίγες ώρες πριν κληθούμε όλοι ως πολίτες να επιλέξουμε το κόμμα που πιστεύουμε ότι μπορεί να ανταποκριθεί στις προκλήσεις της κρίσης, και από τα κόμματα που θα επιλέξουμε ποια πρόσωπα πιστεύουμε ότι εκφράζουν με τον καλύτερο και πιο αξιόπιστο τρόπο τις ανάγκες της νέας εποχής, θα έχουμε σήμερα την ευκαιρία, τη δυνατότητα να αρδεύσουμε από τον στοχασμό και τον προβληματισμό τις θέσεις και τις προτάσεις από ένα πρόσωπο που διεκδικεί για πρώτη φορά στο νέο πολιτικό σκηνικό την ψήφο των πολιτών στον Εύρο. Θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Σταμάτη Γεωργούλη, υποψήφιο βουλευτή Εύρου με το ΠΑΣΟΚ. Και όπως προείπαμε, είναι ένα νέο πρόσωπο στο πολιτικό σκηνικό, και άρα προϋποθέτει αυτό και τόλμη και γενναιότητα να μπαίνεις, και θα είναι και το πρώτο ερώτημα που θα του κάνουμε, σε αυτή την κρίση που δεν είναι μόνο κρίση οικονομική, ούτε μόνο αξιών και αρχών, είναι κυρίως κρίση, κυρίως του πολιτικού συστήματος. Πώς τολμάει ένα νέο πρόσωπο σε αυτό το αρνητικό περιβάλλον για τα κόμματα, τουλάχιστον τα παραδοσιακά, εμφανίζεται και να διεκδικεί την ψήφο των πολιτών με ποιους όρους και προποθέσεις. Καλησπέρα, χαίρετε κύριε Γεωργούλη. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Άρα, ήδη στον πρόλογο μου έκανα και το ερώτημα το πρώτο. Ακριβώς. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω και εγώ για την ευγενική πρόσκληση. Να σας ευχαριστήσω ταυτόχρονα για το ξεκαθάρισμα αυτού του ερωτήματος, το οποίο πραγματικά είναι ένα κρίσιμο ερώτημα, γιατί το δίλημμα το οποίο μπαίνει αυτή τη στιγμή στη χώρα είναι πώς η χώρα θα κυβερνηθεί με έναν τρόπο, θα λέγαμε, ουσιαστικό, και ταυτόχρονα να μπορέσει να υπερβεί την κρίση, η οποία πραγματικά σοβεί, είναι πρώτον πυλών, και η οποία μας έχει οδηγήσει, θα λέγαμε, σε μια καταράκωση τόσο του οικονομικού μας συστήματος, προλάβαμε τη χρεοκοπία στο χείλος της Αβύσσου, αλλά όσο επίσης και του πολιτικού συστήματος συνολικά. Εκείνο το οποίο έχει να προσέξει κανείς είναι το εξής: 38 χρόνια περίπου μεταπολίτευσης μας έχουν δώσει δείγματα, θα λέγαμε, λαμπρά αναξιοπιστίας. Αυτό το πολιτικό σκηνικό έχει διαμορφωθεί, θα λέγαμε, σε μια σταδιακή πορεία από τη μεταπολίτευση και μετέπειτα. Υπήρξαν βέβαια και καλά χρόνια. Σε αυτό το χρονικό διάστημα το μεγαλύτερο τμήμα της εξουσίας το άσκησε, όπως είναι γνωστό, το κόμμα το οποίο κλήθηκα να υπηρετήσω. Και ταυτόχρονα βέβαια έγιναν και κάποια βήματα, αυτό οφείλουμε να το τονίσουμε, κάποια σοβαρά βήματα προς την πρόοδο, προς τη δημοκρατία, προς τη διαφάνεια κλπ. Αλλά προς το τελευταίο εκβάν έκαστον των υπαρξάντων κρίνεται, είχε πει ο Δημοσθένης. Προς το τελικό δηλαδή, ως είναι ονόματός σας, ο μεγάλος φιλόσοφος. Το τελικό και ουσιώδες αποτέλεσμα. Σήμερα αυτό το σύστημα φαίνεται να καταραίει, να παραπέει, να μην δίνει αξιόπιστες λύσεις και να μην μπορεί να δώσει απαντήσεις σε κρίσιμα ερωτήματα των πολιτών. Και αυτό γιατί πραγματικά δεν φρόντισε το ίδιο το σύστημα να αυτοεξηγιανθεί και να αυτοκαθαρθεί. Το σύστημα δηλαδή δεν απομόνωσε τα στελέχη αυτά, τα οποία πραγματικά αποτέλεσαν για κάποια δεδομένη στιγμή ένα απόστημα μέσα στην άσκηση της δημόσιας εξουσίας. Καλούμε λοιπόν εγώ σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες να συμβάλλω στο μέτρο του δυνατού με όποιες δυνάμεις διαθέτω. Πραγματικά, εάν κάποιος έβλεπε τα πράγματα με ένα μάτι ρεαλιστικά ψυχρό, δεν θα τολμούσε να πάρει αυτή την απόφαση. Αλλά θεωρώ ότι είμαστε εδώ για τα δύσκολα, κύριε Δούκα. Εάν στη ζωή μας όλα ήταν εύκολο, τότε η ζωή θα έχει και νόημα. Αλλά ταυτόχρονα, πότε θα πρέπει κάποιος να δοκιμάζει τις δυνάμεις του? Όταν η χώρα κινδυνεύει? Όταν το σκάφος κινδυνεύει να βυθιστεί άφθανδρο? Απαντάω ναι. Διότι διαφορετικά, όταν όλοι τολμούν στα εύκολα, πραγματικά το νόημα πάβει να υπάρχει.
Ποιο είναι το διακύβευμα αυτή τη στιγμή, δεδομένη χρονική στιγμή? Είναι στο να μπορέσει η χώρα να ορθοποδήσει. Και σε αυτό ακριβώς το κρίσιμο διλημματικό ερώτημα απαντάω ναι. Ήρθε η ώρα που πρέπει όλοι, με όποιες δυνάμεις διαθέτουμε, μικρές ή μεγάλες, να συμβάλλουμε. Να κάνουμε μια συστράτευση δηλαδή και να δώσουμε ό,τι διαθέτουμε μέσα μας σε πνευματικό, επιστημονικό και άλλα επίπεδα και να μπορέσουμε να συμβάλλουμε στο να μπορέσει η χώρα να σταθεί στα πόδια της, να ξεπεράσει την κρίση και να δώσει μια προοπτική για τις μελλοντικές γενιές. Σ' είπατε να μείνουμε και από αυτά που είπατε να ξεκλειδώσω κάποιες φράσεις, να τις συζητήσουμε περισσότερο. Πάλι επί προσωπικού. Λέτε ότι όταν καλούμαστε να υπηρετήσουμε τη χώρα και το κομματικό πολιτικό σύστημα, πρέπει να ανταποκρινόμαστε όταν το καράβι βουλιάζει, για να μην βουλιάξει. Ωραία. Τώρα, πάλι όμως εγώ θα επιμείνω πιο πολύ στην ερώτηση. Γιατί ενώ όλα τα στοιχεία δημοσκοπικά, και δεν όχι μόνο δημοσκοπικά, και πραγματικά δείχνουν ότι το ΠΑΣΟΚ στη συνείδηση των πολιτών έχει υποχωρήσει ραγδαία. Και μιλάω για τη συνείδηση, όχι μόνο δηλαδή στην ψήφο, στην τελική, η οποία μπορεί να είναι και θα είναι πολύ λιγότερο από το 44%, ίσως και λιγότερο από το 50%, αλλά κυρίως στη συνείδηση. Και εκείνο μετράει πιο πολύ. Γιατί αν ενσωματώσει στη συνείδησή σου αρνητική εικόνα, μπορεί για διάφορους λόγους να το ψηφίσεις κιόλα. Αλλά άμα έχεις μέσα σου αρνητική εικόνα, εκείνο δεν ανατρέπεται εύκολα. Γιατί παρόλα αυτά, ενώ το ΠΑΣΟΚ διανύει τη χειρότερη φάση της ιστορίας του και στο παρελθόν το ΠΑΣΟΚ είχε δώσει δείγματα, αυτό που είπατε κι εσείς, λαμπρά δείγματα αποτυχίας και αναξιοπιστίας, είχε δώσει πάρα πολλά. Αλλά έβρισκε τρόπο και ανέκαπτε. Πέρασε τεράστια κρίση με τις περίφημες ιστορίες του Κοσκοτά, με το Χέρφιντ, με όλα αυτά, αλλά πάντα έβρισκε δυνατότητα να το ξεπερνάει την κρίση. Τώρα εμφανίζεται το σύστημα, το πολιτικό, που είναι ένας από τους κύριους πυλώνες είναι το ΠΑΣΟΚ, να τελειώνει. Η προσωπική μου άποψη θα τελειώσει. Ως πολίτης μιλάω. Δηλαδή, κλείνει αυτό που ο Αλλιώτης έλεγε παλιά, ο κύκλος της μεταπολίτευσης κλείνει τώρα. Τώρα για την Ελλάδα αρχίζει μια νέα περίοδος, θα την δούμε πιο αναλυτικά μετά, που το πολιτικό σκηνικό θα είναι άλλο και η συνθήκη στην Ελλάδα θα είναι άλλες. Παρ' όλα αυτά, εσείς επιμένετε. ΠΑΣΟΚ, κρίση, Ελλάδα, εύρος και εγώ θα υπηρετήσω. Δεν σας τρομάζει το γεγονός ότι πιθανώς το ΠΑΣΟΚ να μην έχει ούτε έδρα στον Εύρο? Δημοσκοπικά, ξέρετε, αν πάρει κάτω από 25%, κινδυνεύει να μην έχει ούτε έδρα. Παρ' όλα αυτά, εσείς συστρατευτήκατε στην πρόσκληση του κ. Βενιζέλου, του κόμματος. Δεν μπορούσατε να σκεφτείτε, ας περιμένουμε να περάσει η φουρτούνα και στις επόμενες εκλογές, οι οποίες πιθανώς θα γίνουν και πολύ σύντομα, σε μήνες, τότε να εμφανιστώ. Δεν με τρομάζει καθόλου αυτό. Είμαι άνθρωπος από τη φύση μου αισιόδοξος και πιστεύω ότι με τη νέα ηγεσία, τον νέο πρόεδρο που εξελέγει πριν από 40 περίπου μέρες, το ΠΑΣΟΚ ως πολιτικό σύστημα θα καταφέρει να αυτοεξηγενθεί, είπα τη λέξη και πριν, και θα καταφέρει να ορθοποδήσει. Ποιες είναι αυτές οι συντεταγμένες οι οποίες θα δώσουν, θα λέγαμε, ένα καινούριο στίγμα. Ένα καινούριο στίγμα αναχώρησης. Οφείλουμε να τονίσουμε προς τους τηλεθεατές ότι στην πολιτική δεν υπάρχει παρθενογέννηση. Και ότι όλα τα φάσματα της πολιτικής κατά καιρούς περνάνε κρίση. Και στην Ευρώπη, για παράδειγμα, η αριστερά, η σοσιαλιστική, όλες οι πτέρυγες της κεντροαριστεράς, αλλά και της κεντροδεξιάς και των μητροπαθών κομμάτων έχουν περάσει κρίσεις. Αλλά και στην Ελλάδα δεν είναι άγνωστο ή σπάνιο φαινόμενο αυτό το πράγμα. Και τα συντηρητικά κόμματα, αλλά και τα λεγόμενα προοδευτικά κόμματα. Ας πάμε ακόμα σε αυτό το κόμμα που μεγαλούργησε στην Ελλάδα, οι φιλελεύθεροι του Βενιζέλου. Κάποια στιγμή διαγράφηκαν εντελώς από το πολιτικό σκηνικό. Τι γίνεται όμως μέσα σε αυτό το πολιτικό σκηνικό? Σκεφτείτε ότι και το πολιτικό κλίμα είναι ένα καζάνι που κοχλάζει. Δηλαδή, όλες αυτές οι συγκρούσεις των ιδεών, οι συγκρούσεις των ιδεών, η δημιουργία πολιτικού λόγου και όλο αυτό το φάσμα που κυριαρχεί μέσα στον πολιτικό χώρο, βρίσκεται σε μια διαρκή σύγκρουση. Σκεφτείτε λοιπόν ότι έρχεται η ώρα της κρίσης, αλλά ταυτόχρονα δημιουργούνται και οι προϋποθέσεις για την απομάκρυνση από αυτή την κρίση.